Γιάννη ο Πέτρος εδώ και σήμερα παίζουμε NBA Mobile εναντίον της Oklahoma City. Ας ξεκινήσουμε. Άντε πάμε με αυτήν. Την πεντάδα δεν έχω παίξει ποτέ, αλλά θα δούμε πώς είναι. Δεν μπαίνουμε ποτέ τζάμπολ. Westbrook είναι πολύ καλή ομάδα Oklahoma City με Westbrook, Durant, με καλούς παίχτες. Αν και όχι Durant, τι λέω, δεν θέσκα. Era μια καλή άμυνα. Σίγκλερ. Ούξουρε. Το έβαλε η Ηλία Σόβα. Και τρίποντο Χάρις και ναι, δεν ο Χάρις. Shooting guard. Φυσικά να το βάλω. Whitehead. Μαρκάρει τον Westbrook. Πολύ καλός παίχτες. Πάρα πολύ καλός παίχτες. Έλα, ξουρε. Δεν το έχασε. Όμως επιθετικό. Ο Λαντίπο. Θα είναι ένα πρόβλημα. Whitehead, στο Collison και μέσα Nick Collison, νομίζω. Κλείτες, Σέντερ. Πολύ ψηλός. Πάλι Westbrook, πάλι με την παρασχέδια έχουν playmaker. Έλα. Κλέψτε τι. Πάσε τουλάχιστον. Έλα, το έχασε. Απίστευτο. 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 Το West τι βάζει αν. Νιάνγκ. Δεν μπορεί. Τι είναι αυτά. Αχ, είστε. Δεν έχω ξαναπαίξει με αυτή την πεντάδα, δεν την ξέρω καθόλου καλά. Έλα. Πού το φάγαμε. Πώς και έτσι. Κόλισον στο Νιάνγκ. Νιάνγκ. Γιατί. Ήταν καλό το σουτ. Ήταν πολύ καλό. Όμως δεν το κατάφερε. Westbrook έχασε το προηγούμενο τρίποντο. Δεν νομίζω. Μακούλουγκ σηκώνει το rebound. Νιάνγκ. Ναι, όχι. Απίστευτο. Άχρηστο. Είναι έλεος κάποιοι παίχτες. Πάνε μόνοι τα καρφώσουν και πάνε έλεος. Yes, το μπλοκ πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο μπλοκ. Αρχίσαμε, είναι το δεύτερη περίοδος. Πάσα στο Χάρις. Ο Χάρις. Το κόψιμο. Νιάνγκ. Για άλλη μια φορά δεν μπορεί να άχρηστο. Χάνουμε 5-6 δυστυχώς. Δεν θέλουμε ήττα. Δεν θέλουμε ήττα. Πάμε εγώ. Κλέψτε τη ρε. Δώστε τι. Ο Westbrook θα κάνει όλο το παιχνίδι. Όλο. Νιάνγκ. Και Μακόλουμ ναι. Please Μακόλουμ. Κουλούγκ.
δεν ξέρω και πώς λέγεται. Μακουλού. Westbrook. Το μαρκάρι όπως πάντα Whitehead, το περνάει, δεν το κάνει, όλα ντύπο, δεν μπορεί. Νιάνκ το rebound. Κόλισον. Νιάνκ. Επιτέλους έβαλαν καλά στη Georges, Νιάνκ, κάτι τέτοια. Δυστυχώς δεν έχουμε τον Kevin Book, πώς το λένε, τον Μπούκα, που ήταν πάρα πολύ καλός παίχτης, τον έχουμε στην άλλη πεντάδα. Ίσως τον βάλουμε σε καμία αλλαγή τώρα. Whitehead. Όπα. Μπα. Δυστυχώς. Σίγκλερ. Ο Westbrook δεν το κάνει το τρίποντο. Westbrook με την μπάλα στα χέρια. Όλα ντύπο τώρα. Έλα, μη σε παίξει ρε. Όχι. Whitehead, Collison. Και πολύ ωραίο είναι Collison. Και Westbrook με την μπάλα στα χέρια. Σίγκλερ. Ούξου ρε. Τι ακριβώς έκανε. Κανένας δεν κατάλαβε και κανένας δεν θα καταλάβει ποτέ. Πού σου ρε. Έλα Μακουλού. Όχι. Άμα το βάλει, σιγά το βάλει. Α, το βάλει, δεν είναι απίστευτο. 11-10 κερδίζουμε, έτσι. Whitehead. Έλα ρε, τι ήταν αυτό. Άχρηστη. Westbrook. Αυτό δεν θα τον κάνω ποτέ αλλαγή. Όξω να βάλω τον Book και δεν πειράζει. Έχουμε και άλλες περίοδους. Whitehead. Χάρης. Όχι, δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Westbrook. Πάμε. Χάνουμε δυστυχώς. Δεν πειράζει. Έλα, πέρα στο καλή άμυνα. Τι, πώς. Δεν το πιστεύω. Πώς χάνουμε. Έλα, όχι, ούτε καν. Που χάνουμε 14. Δεν μας βλέπει καθόλου καλά. Άμα... εντάξει, λέω. Whitehead. Και ναι, απίστευτος ο Whitehead. Όλα ντύπο. Καλός παίκτης. Γεια μας. Ελέος.
Λατύπο. Χάρη. Yes. Τζαχάρης. Westbrook. Τι ναι. Ξανά ο Χάρης. Τι μπορεί. Είναι καλή άμυνα. Ωραία. Yes. Δύο Χάρης. Εντάξει. Πάμε εκεί σαν Facebook. Όπως είναι την μπάλα στα χέρια. Έλα. Έλα ρε κλάσμα. Σε εμάς. Westbrook. Πάρε με την μπάλα στα χέρια. Το έχω πει 30 φορές. Δεν πειράζει. Singler. Τι λέει. Καλά. Πού σου ρε άνθρωπος τι πας. Τι βάζει. Δεν μπορείς να είναι καλά αυτό. Πολύ ωραία καλά. Westbrook, πόσες φορές έχω πει το όνομα αυτό. Oladipo, το έχω πει και όλα αυτά σωστά. Έλα. Έτσι το μπλοκ. Έτσι. Chris McCollum. McCollum. Westbrook. Ναι, κοίτα άλλο. Όχι, ξέχασα να το μπούκι τέλος. Να το βάλω. Μακούλουγκ. Πώς το λένε. Και πρέπει να σας πω ένα για τώρα, γιατί κερδίσαμε. Άρα τα λέμε στο επόμενο αγώνα.